K375S της Logitech είναι ένα multi-device πληκτρολόγιο που μπορεί να συνδεθεί σε computer, phone, tablet, είτε σε Windows είτε σε iOS και Android. Τα πλήκτρα του είναι γενικά αθόρυβα και μερικά αλλάζουν και λειτουργία ανάλογα με το λειτουργικό σύστημα στο οποίο είναι συνδεδεμένα. Στο κάτω μέρος υπάρχουν δύο μικρά στηρίγματα, η υποδοχή για τις μπαταρίες και ο διακόπτης που το ενεργοποιεί. Είναι ασύρματο και μπορεί να συνδεθεί είτε με ειδικό στικάκι είτε με Bluetooth. Λειτουργεί με 2-3α μπαταρίες, μη επαναφορτιζόμενες οι οποίες υπάρχουν ήδη μέσα στο κουτί, και επίσης υπάρχει μια βάση για κινητές συσκευές.